Πακέτο από Python. Σε αυτό το πακέτο έχουμε μία fit μπλούζα και δύο oversized. Αυτή είναι η πρώτη μπλούζα, είναι η μόνη fit που έχουμε πάρει σε αυτό το πακέτο. Μπροστά έχει το κλασικό σήμα της Python και πίσω έχει με πολύ μεγάλα γράμματα Python, με ένα πίθωνα να σέρνεται ανάμεσα στα γράμματα. Και πάμε στην πρώτη oversized μπλούζα του βίντεο, την Pressure is a Privilege, η οποία δεν είναι απλά ένα μπλουζάκι, είναι ένα attitude. Είναι μια δήλωση. Στην μπροστινή πλευρά, συνοδευόμενο μαζί με το logo της Python, έχει το Pressure is a Privilege και πίσω έχει ένα υπέροχο design μιας νεκροκεφαλής. Το τελευταίο μπλουζάκι στο σημερινό βίντεο είναι το Olympia Mentality. Μπροστά λοιπόν έχει ένα minimal design του Mr. Olympia και πίσω έχει ένα υπέροχο quote από τον ίδιο πρωταθλητή, τον Chris Bumstead. Ένα μπλουζάκι σχεδιασμένο για να εμπνέει αντοχή και εξέλιξη. Αυτό το μπλουζάκι δεν αφορά μόνο το αποτέλεσμα, αλλά τη διαδρομή που σε οδηγεί εκεί. Και μάγκες, μην ξεχάσετε ότι με το link στο bio μπορείτε να αγοράσετε μπλουζάρες από Python Gym Clothing που έχουν τρομερή ποιότητα και θα κάνουν κάθε gym session σου αξέχαστο. Μην ξεχάσεις να χρησιμοποιήσεις τον κωδικό SKYDEN για να βοηθήσεις και εμένα αλλά και το κανάλι.